Έχει μια εντυπωσιακή εικόνα να μας δείξει, φίλε Ημαρό. Πολύ εντυπωσιακή. Ναι. Από τις καταστροφές εκεί, γιατί αρχίζουν και εμφανίζονται κι άλλα τώρα. Στις καταστροφές. Θα πας από τη Μαρό. Πόσο καιρό είσαι τον Χώστη, ναι! Κακομύρι! Λίγουρα! Σας καλημέρα. Έχουμε δει τώρα όλες αυτές τις ημέρες λόγω της τεράστιας θεομηνίας, Ντάνιλ, στον κάμπο. Φωνάζει σύζυγός μου, γρήγορα λέει φίδι με γάτα. Ελώ, πού γίνεται αυτό εδώ δίπλα. Να πλέουν μέσα στο φιδάκι αυτό. Αυτό τώρα δεν το έχουμε ξαναδεί. Και το φίδι να φτιάνει τον κλασικό θόρυβο. Ακούω έναν ήχο, sound κάτσι καλά να πούμε. Αυτό είναι 2,5. Αυτός εδώ είναι ο Γιώργος Αμβροσίου, είναι συνάδελφος. Ναι. Τα παπάρια μας. Αυτό το φίδι στον Παλαμά πράγματι βρέθηκε εδώ πέρα. Βλέπετε ότι είναι 2,5 μέτρα. Σύμφωνα τώρα με την ανάρτηση, είναι ο λαφιάτης ή λαφίτης. Είναι μη δηλητηριώδες. Κάνει αυτό ένα... Φίδι της οικογένειας, ναι. Yeah. Και λέει ότι η δούλη καταπιστεί ότι είναι ένα μη δηλητηριώδες φίδι. Τώρα αν είναι... δηλητηριώδης, όχι, δεν το ξεπάτησα αυτή την επίθεση που έχει κάνει το φίδι, εγώ φοβήθηκα. Τώρα φυσικά λένε ότι είναι λαφιάτης ή λαφίτης, αν τα δύο λέει. Λέγεται και ότι ανήκει στην οικογένεια, λέει, των κενοφυΐδων, σαν κατηγορία φίδιου. Αυτά τα φίδια δεν τα πειράζεις. Δεν τα πειράζεις, παρότι είναι μη δηλητηριώδη. Ελλάδα... Μόνο ένα νεκρό φίδι είναι καλό φίδι. Δηλητηριώδη είναι δύο φίδια, δύο φίδια και ένα ακόμα. Ναι, αλλά παρόλα αυτά. Περίπου είναι... τα γνωρίζεις. Τώρα αυτά τα μεγάλα φίδια δεν πειράζουν. Και λέω τι είπε, ρε, το φίδιο, τι είπε, λέω. Και αυτό είναι ένα φίδι τώρα 2,5 μέτρα. Πάντως, να το δεις να κολυμπάει στο σπίτι σου, ναι. Ο λαφίτης ή ο λαφιάτης. Ναι. Δεν είναι και καλό πράγμα. Άρε.